Σήμερα φτιάχνουμε το πιο απλό χριστουγεννιάτικο γλυκό με ένα διαφορετικό πρωτεϊνικό άλυμα σοκολάτας. Καλώς ήρθες στο Busy Cook. Είμαι η Φωτεινή και θα γιορτάσουμε μαζί τα πιο γλυκά vegan Χριστούγεννα. Σε ένα μούλτι βάζεις βρασμένα ρεβίθια, που παρόλο ακούγεται παράξενο, είναι ένας υγιεινός τρόπος να φτιάξεις πάστα σοκολάτας με μεγαλύτερη ποσότητα πρωτεΐνης. Χρησιμοποιούμε είτε από κονσέρβα, αφού τα ξεπλύνουμε και στραγγίσουμε καλά, ή ρεβίθια μουλιασμένα σε νερό από το βράδυ και βρασμένα μέχρι να μαλακώσουν. Προσθέτεις φυτικό γάλα για να μπορέσεις να το χτυπήσεις. Μπορείς να βάλεις όποιο φυτικό γάλα θες εσύ, τη σκόνη κακάο, που όσο πιο καλής ποιότητας χρησιμοποιήσεις, τόσο πιο έντονη γεύση και ευεργετικές ιδιότητες θα έχεις, και τέλος μια πρέζα αλάτι για να απογειώσει τη γεύση της σοκολάτας. Ανακατεύεις μέχρι όλα τα υλικά να γίνουν μια ομοιόμορφη μαλακή πάστα χωρίς κομματάκια. Αν χρειάζεται, προσθέτεις λίγο ακόμα γάλα ή νερό, ένα κουταλάκι του γλυκού κάθε φορά, μέχρι να έχεις το αποτέλεσμα που θες. Κατόπιν, προσθέτεις τους χουρμάδες, χωρίς τα κουκούτσια, για πιο φυσική πηγή ζάχαρης. Και βάζεις όσους θες, ανάλογα πόσο γλυκό το θέλεις να είναι. Και αλέθεις ξανά, μέχρι να έχεις ένα μαλακό μείγμα. Και σε αυτή τη διαδικασία προσέχεις αν χρειάζεται να προσθέσεις λίγο ακόμα από το υγρό στοιχείο, μέχρι να έχεις το αποτέλεσμα που θες. Και ρίχνεις προαιρετικά το κύλισμα βανίλιας που ξέχασα να ρίξω εγώ. Τοποθετείς στην άκρη και σε ένα ταψί απλώνεις το ένα φύλλο σφολιάτας που έχεις αφήσει λίγη ώρα έξω από το ψυγείο για να έχει θερμοκρασία δωματίου, και στη μέση ρίχνεις κουταλιές με το χειροποίητο άλυμα σοκολάτας και απλώνεις ομοιόμορφα σε σχήμα τριγωνικό, σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο. Για έξτρα σοκολατένια απόλαυση προσθέτεις όσο από το μείγμα θες εσύ. Για να δώσω λίγο περισσότερη ένταση στη γεύση, πάνω από τη σοκολάτα πρόσθεσα μερικές κουταλιές του γλυκού φυστικοβούτυρο. Αλλά μπορείς επίσης να βάλεις την αγαπημένη σου μαρμελάδα ή τριμμένο μπισκότο. Γράψε μου στα σχόλια τι σκέφτεσαι να βάλεις εσύ. Από πάνω απλώνεις το δεύτερο φύλλο σφολιάτας, πατάς καλά και κόβεις σε σχήμα τριγωνικό, σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο. Ενώ κρατάς στην άκρη τα δύο τριγωνικά φύλλα που περισσεύουν. Με το μαχαίρι σχηματίζεις τη βάση και τα κλαδιά, όπως δείχνω στο βίντεο. Αυτή είναι μια καταπληκτική συνταγή να κάνεις με παιδιά. Απλώς άφησε τη φαντασία τους και θα φτιάξουν ό,τι σχήμα θέλουν στο δέντρο μας. Κάνε με tag στο Instagram να μου δείξεις τις δημιουργίες τους. Και θυμάσαι που κρατήσαμε το περισσευούμενο φύλλο? Με χριστουγεννιάτικα κουπάτ φτιάχνουμε σχήματα και τα βάζουμε στο δέντρο μας. Από πάνω αλήφουμε το χριστουγεννιάτικο γλυκό μας με φυτικό γάλα για να πάρει ένα χρυσαφένιο χρώμα στο ψήσιμο
και ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου αέρα σε προθερμασμένο φούρνο για 20 με 30 λεπτά. Μπορείς να σερβίρεις αμέσως ενώ είναι ζεστό ή να το αφήσεις να κρυώσει. Μια γευστική πρόταση είναι να πασπαλίσεις με ζάχαρη άχνη. Και το γλυκό για το γιορτινό τραπέζι είναι έτοιμο. Αφράτη σφολιάτα με υγιεινό πρωτεϊνικό άλυμα σοκολάτας, τέλειο να το μοιραστείς με τους πιο αγαπημένους σου ανθρώπους. Αν σου άρεσε αυτή η συνταγή, μην ξεχάσεις να μου κάνεις like και να μου αφήσεις κάποιο σχόλιο πώς θα περάσεις τις φετινές γιορτές. Και επειδή ετοιμάζω και άλλες γιορτινές συνταγές, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσεις το κουδουνάκι για να σου έρθει ειδοποίηση πότε ανεβάζω νέα συνταγή. Τα λέμε σύντομα.